Το τέλος των επιχειρήσεων του ελληνικού στρατού για την κατάληψη της Άγκυρας τον Αύγουστο του 1921 συνιστά την απαρχή της τελευταίας φάσης της Μικρασιατικής εκστρατείας, μιας περίοδου μακράς και απελπιστικά άγωνη σε πολεμικά γεγονότα, εκείνα που θα τερμάτιζαν τη χρονίζουσα ελληνοτουρκική αναμέτρηση στο πεδίο της μάχης. Παράλληλα, το διάστημα αυτό απέβησαν εξίσου άγονες και όλες οι διεργασίες σε πολιτικό και διπλωματικό επίπεδο για την επίλυση του Μικρασιατικού. Ουσιαστικά, από το φθινόπωρο του 1921 και μέχρι τον Αύγουστο του 1922, έκλεισε οριστικά ο κύκλος των ευνοϊκών για τις ελληνικές θέσεις εξελίξεων. Απόρρια αφενός της παρελκυστικής τακτικής των μεγάλων δυνάμεων, οι οποίες απόλυσαν τον προστατευτικό προς την Ελλάδα ρόλο τους, αφετέρου δε της αναποτελεσματικής πολιτικής των κυβερνήσεων που διαδέχτηκαν τον Βενιζέλο στο τιμόνι της χώρας, επιδεικνύοντας χαρακτηριστική αδυναμία πρόβλεψης, κατανόησης και διαχείρισης της κατάστασης. Την ομιλία θα δείτε κάποιες φωτογραφίες που είναι από το φωτογραφικό αρχείο της Διεύθυνσης Ιστορίας Στρατού. Δεν ακολουθούν το κείμενο, ευτυχώς, γιατί θα είχαμε... Ήδη είδατε πολύ φωτογραφικό υλικό από το πεδίο της μάχης. Επικεντρώνονται κυρίως στις δραστηριότητες και καθημερινότητα των πολεμιστών σε αυτό το τελευταίο χρονικό στάδιο της εκστρατείας, δηλαδή τους μήνες με το δεκάμηνο μετά το Σαγκάριο. Επακόλουθο των συνθηκών αυτών, λοιπόν, ήταν η παγίωση του αδιεξόδου του μαχόμενου ελληνικού στρατού. Εγκατεστημένος, όπως είδαμε, αμυντικά σε μια μετοπική γραμμή μεγαλύτερη των 700 χιλιόμετρων, δεν ήταν σε θέση να αναλάβει οποιαδήποτε επιθετική ενέργεια, αν δεν είχε άμεση οικονομική ενίσχυση και αναπλήρωση του ανθρώπινου δυναμικού. Οι αρνητικές συνέπειες από το πάγωμα του μετώπου δεν άρχισαν να φανούν με πρώτη την αναζωπήρωση των ιδεολογικών αντιθέσεων στους κόλπους του στρατού και συνάμα τον τρόπο διαχείρισης των στελεχών του. Θυμίζουμε ότι η ανάληψη της Πρωθυπουργίας από το Βενιζέλο και η απομάκρυνση του Κωνσταντίνου από τον ελληνικό θρόνο το 1917 είχαν ως απότοκο την εκαθάριση της κρατικής μηχανής και του στρατού από τα φιλοβασιλικά στοιχεία. Αντιστοίχως, μετά την εκλογική ήττα του Βενιζέλου και την παλινόρθωση του Κωνσταντίνου στα τέλη του 1920, μεσούσης δηλαδή της εκστρατείας, ήρθε η σειρά των Βενιζελικών να τεθούν εκτός στρατεύματος. Όμως, οι εκαθαρίσεις του 1917 δεν αφορούσαν μόνο τους αντιφρονούντες, αλλά σε μεγάλο βαθμό και όλους εκείνους τους αξιωματικούς που δεν διέθεταν τα απαραίτητα προς προαγωγή προσόντα. Ο ίδιος ο αρχιστράτηγος Αναστάσιος Παπούλας, σε επιστολή του προς τον Υπουργό των Στρατιωτικών, παραδεχόταν ότι το απελθόν καθεστώς άδραξε την ευκαιρία να απομακρύνει, αν όχι πάντα, τουλάχιστον τα πλήστα εκ των αχρήστων και ανικάνων μελών του σώματος των αξιωματικών. Παραδόξως όμως, μετά την πολιτική και πολιτιακή αλλαγή του 1920, υπήρξε αθρώα επαναφορά όλων ανεξαιρέτως των εκδιωχθέντων, σαν να ενεργεί το εκταφή και ανάστασης νεκρών, αφού επανήλθαν στην ενεργό δράση ακόμη και εκείνοι που είχαν αποστρατευθεί με αμιγώς αντικειμενικά κριτήρια. Η διασάλευση της ηρεμίας στους κόλπους της στρατιάς κορυφώθηκε τον Οκτώβριο του 1921, με την αθρώα προαγωγή στρατηγών, χωρίς μάλιστα να υπάρχουν χειρεύουσες θέσεις. Τον ανώτατο βαθμό προάχθηκαν όχι μόνο οι διοικητές των σχηματισμών του μετώπου, αλλά και αξιωματικοί, οι οποίοι ουδέποτε έδειξαν τις διοικητικές τους ικανότητες και μάλιστα οι απόλεμοι υπερτερούσαν αριθμητικά, αφού σε σύνολο 29 προαχθέντων υποστρατήγων, οι 18 υπηρετούσαν διαρκώς στην Αθήνα. Οι καταγγελίες του υποστράτηγου Ιωάννη Τριλίβα, διοικητή της 5ης Μεραρχίας Πεζικού, καταδεικνύουν την εις βάρος των μάχημων διοικητών μεταχείριση. Επί μήνας εκειοφορείται η προαγωγή μας, οφειλωμένη εις τας ηρωικάς μεραρχίας μας, και δια την οποίαν δεν όφιλον ούτε προς στιγμήν να διστάσουν. Δια της προαγωγής στρατηγών διοικητών μηδέποτε διοικησάντων, απέδειξαν ότι ουδεμία διάκριση γίνεται μεταξύ εργαζομένων και μη, ικανών και ανικάνων. Το γεγονός υπήρξε αφορμή για την αθρώα υποβολή αιτήσεων για μετάθεση στην Ελλάδα από αξιωματικούς του μετώπου κάθε βαθμίδας. Ο Τριλίβας διερωτάτο, δια τίναν λόγο να παραμείνω, αφού δύναται της εν Αθήνες καθήμενος και μετερχόμενος στο στήριγμα των διαφόρων πολιτικών κομμάτων, απολαμβάνων των αγαθών της ζωής εφ' ολόκληρων των στρατιωτικών του βίων.
Η άνηση κατανομή των πολεμικών βαρών επέφερε αναταραχή και στις τάξεις των εφέδρων, οι οποίοι διαιρέθηκαν σε ευνοούμενους και μη, διευρύνοντας έτσι το μίσος του στρατού του μετώπου εναντίον του εσωτερικού. Το Δεκέμβριο του 1921, ο Παπούλας δήλωνε με γλαφυρότητα για τη δεινή του θέση. «Περιήλθον εις το λυπηρών σημείων να προσπαθώ ήδη να συλλάβω τον τάβρον από τα κέρατα και να καθησυχάσω τους δυσανασχετούντες». Το βαρύ κλίμα επιδεινώθηκε και το νέο έτος, μετά μάλιστα και την παραμονή στην Ελλάδα αδιούχων αξιωματικών και οπλιτών του μετώπου, οι οποίοι, σύμφωνα με τον αρχιστράτηγο, ερχόμενοι στο εσωτερικόν, προσεκολώντο εις τας διαφόρους φρουράς. Παρά τας διαμαρτυρίας δε της στρατιάς, ουδής εκκινεί το πραγματικός δια την κατάπαυση της αποθαρρυντικής αυτής καταστάσεως. Η άδικη μεταχείριση των αγωνιστών του μετώπου δεν ήταν απλώς ζήτημα τιμής. Είναι χαρακτηριστικό ότι την περίοδο που τα οικονομικά της χώρας έπνεαν τα λίστια, οι στρατιωτικοί του μετώπου στερούνταν επί μήνες των αποδοχών τους, ενώ αντιθέτως η μισθοδοσία των στελεχών του εσωτερικού καταβαλόταν ακόμη και τότε στην ώρα της. Μέσα στο έκρηθμο αυτό κλίμα έκαναν την εμφάνισή τους και τα πρώτα πρωτόκολλα διαμαρτυρίας αξιωματικών. Σύντομα, η έλλειψη ενδιαφέροντος για υπηρεσιακά ζητήματα καθώς και τα κρούσματα πειθαρχίας έτειναν να εξαπλωθούν σε όλα τα επίπεδα οργάνωσης και λειτουργίας της στρατιάς. Μοιραία, στη συνειδήση σημαντικού τμήματος του στρατεύματος καλλιεργήθηκε η ιδέα της λιποταξίας. Σύμφωνα με έκθεση της πρώτης μεραρχίας, εκτός των εκφύσεως κακών χαρακτήρων, που θα υπέπιπταν ούτως ή άλλως στο συγκεκριμένο παράπτωμα, υπήρχε μεγάλος αριθμός ικανών ανδρών με έντιμη και αξιοπρεπή παρουσία, οι οποίοι, κυριευμένοι από απόγνωση, αλλά και εξαιτίας της απουσίας αυστηρών τιμωριών, ενέδιδαν με μεγαλύτερη ευκολία στην απόφαση να εγκαταλείψουν χωρίς άδεια τις τάξεις του στρατού. Αφορμή για τις πρώτες σποραδικές λιποταξίες στάθηκαν οι επισιτιστικές δυσκολίες που αντιμετώπιζε η πενωμένη στρατιά. Η ικτρή δημοσιονομική κατάσταση του ελληνικού κράτους στην περίοδο εκείνη είχε άμεση και δυσμενή επίδραση στη χρηματοδότηση της στρατιάς, η βιωσιμότητα της οποίας είχε πλέον τεθεί εν αμφιβόλο. Ο Παπούλας, απευθυνόμενος προς το Υπουργείο των Στρατιωτικών, δεν άφηνε περιθώριο για παρερμηνίες, τονίζοντας έλλειψης χρημάτων επιφέρει μεγίστας δυσχερίας. Το Υπουργείο, αν και είχε πλήρη γνώση της κατάστασης, κόφευε. Μόνο ο Διευθυντής της Επιμελητείας του Υπουργείου, συνταγματάρχης Αθανάσιος Λιδωρίκης, με επανειλημμένα υπομνήματα διαμαρτυρίας, προσπαθούσε να εξασφαλίσει τα απαραίτητα για τη στρατιά, χωρίς όμως αποτέλεσμα. Δυστυχώς, ουδής ακούει. Χρήματα δε, ουδαμού υπάρχουσι, έλεγε χαρακτηριστικά. Ο ίδιος, τον Οκτώβριο του 1921, επεσήμανε εμφατικά το αδιέξοδο. «Ευρισκόμεθα εν τελεία παραλύση, στρατιωτική και γενική. Εν τελεία οικονομική απορία». Δυστυχώς, μετά τις μάχες του Θέρους του 1921, η κρατική μηχανή έδινε πλέον εικόνα πλήρους αποδιοργάνωσης. Αντίστοιχο και το σκηνικό στο μέτωπο. Οι πόροι άρχισαν να εξαντλούνται. Οι ελλείψεις σε βασικά είδη διατροφής ήταν μεγάλες και οι άνδρες ευάλωτοι σε ασθένειες. Η συντήρηση του στρατεύματος στηριζόταν κατεξοχήν στις επιτάξεις. Τα χρήματα στο μέτωπο έφταναν με καθυστέρηση. Ακόμη και οι προγραμματισμένες πληρωμές ακυρώνονταν. Στις αρχές του 1922, η μέση ημερήσια δαπάνη για τη συντήρηση, τη λειτουργία και την πολεμική δράση της στρατιάς υπολογιζόταν σε περίπου 3,7 εκατομμύρια δραχμές. Την ίδια περίοδο, οι οφειλές της υπερέβαιναν τα 70 εκατομμύρια. Η κατάσταση στο μέτωπο έβαινε διαρκώς προς το χειρότερο. Λάδι και όσπρια κόντευαν να εξαντληθούν. Η επίταξη δεν απέδιδε πλέον και οι προμηθευτές αρνούνταν να χορηγήσουν οτιδήποτε με πίστοση. Το Μάρτιο πλήθαιναν τα παράπονα για την ελεεινή ποιότητα των αλεύρων. Οι άνδρες σιτίζονταν σχεδόν αποκλειστικά με ζυμαρικά, σε βαθμό που να προτιμούν να πετούν το φαγητό και να μένουν νηστικοί. Για τα απαραίτητα είδη ματισμού, ούτε λόγος. Ο υπαρχηγός του επιτελείου της στρατιάς, συνταγματάρχης μηχανικού Πτολεμαίος Αργιάννης, ανέφερε με απόγνωση. Συντήρηση στρατιάς ούτω, αδύνατος. Το Μάιο του 1922, οι υποχρεώσεις της στρατιάς είχαν ξεπεράσει πλέον τα 120 εκατομμύρια δραχμές. Η κατάσταση είχε εξουθενώσει όλες τις βαθμίδες του στρατεύματος. Ο Παπούλας αποτύπωνε χωρίς υπεκφυγές στο αρνητικό κλίμα.
δυσφορία εκ μέρους των οπλιτών. Με βάση όσα προαναφέρθηκαν, δεν είναι δύσκολο να αντιληφθεί κάποιος για το πώς είχε διαμορφωθεί το ηθικό του στρατεύματος του μετώπου κατά την τελευταία φάση της εκστρατείας. Ηθικό αναμφίβολα σε καθοδική πορεία, όπως και το αγωνιστικό φρόνημα, και σίγουρα σε πλήρη αντιδιαστολή με την εικόνα που εμφάνιζε ο ελληνικός στρατός το Μάιο του 1919. Ενδεικτικό το απόσπασμα από την ιστορία του Δευτέρου Συντάγματος Ορειβατικού Πυροβολικού παραθέτουμε. Η Ελλάση στην Σμύρνη. Τίνος η παιδική ηλικία δεν εγαλουχήθη με τα μεγαλεπίβολα ταύτα όνειρα της Μεγάλης Ελλάδος. Και ιδού το μέγα όνειρο να αρχίζει να λαμβάνει σάρκα και οστά. Αλλά και τα απομνημονεύματα των στρατιωτών επιβεβαιώνουν το ενθουσιώδες κλίματα που επικρατούσε. Συγκροτείται μεραρχία για τη Σμύρνη. Επιθυμώ να συμπεριληφθώ. Και ακόμη αν γίνει πόλεμος πρέπει να είμαι εκεί. Δεν θέλω να είμαι κουραμπιές. Ανυπομονώ να φύγομαι. Όμως η εποχή που οι Έλληνες αξιωματικοί και οπλίτες αδειμονούσαν να καταστούν ελευθερωτές των αδελφών της Ιωνίας, φάνταζε πλέον μακρινή. Το ακμεότατο ηθικό του ελληνικού στρατού κατά τον πρώτο χρόνο της εκστρατείας άρχισε να κλονίζεται από τα τέλη του 1920, με τη βαθμιαία ισχυροποίηση του Κεμαλικού στρατού. Η μη αναμενόμενη έκβαση των επιχειρήσεων του Μαρτίου του 1921 δεν έκαμψε το αγωνιστικό φρόνημα, ενώ οι επιτυχίες του καλοκαιριού που ακολούθησε αναπτέρωσαν το ηθικό του μαχόμενου στρατεύματος. Ακόμη και όταν υποδέχονταν τον Κωνσταντίνο στο Δωρήλαιο τον Ιούλιο του 1921 με την ιαχή απόλυση, οι μαχητές στρατιάς ήταν πρόθυμοι για νέες θυσίες, υπό των όρων όπως περατωθεί ο πόλεμος και επανέλθωσιν εις τας εστίαστον. Η αγωνιστική διάθεση του στρατεύματος επιβεβαιώθηκε περίτρανα και κατά τις επιχειρήσεις στο Σαγκάριο. Η διάχυτη πεποίθηση ότι η κατάληψη της Άγκυρας ισοδυναμούσε με τερματισμό του πολέμου έδωσε φτερά στους Έλληνες μαχητές. Χαρακτηριστικό το απόσπασμα της έκθεσης πρώτης μεραρχίας. Δεν δύναται τις να μην σταματήσει πρώτης εκπληκτικής και μεγαλειώδους αποδόσεως, ειν εσημείωσεν η αντοχή και το ηθικόν των ανδρών. Οι συνεχείς σκληροί αγώνες επιφέρουν σωματική εξάντληση, εν τούτης το ηθικόν μένει ακμαίων και η ορμή αμύωτος. Οι σοβαρές απώλειες του Αυγούστου του 1921 φαίνεται να επηρέασαν σημαντικά το στράτευμα. Παρόλα αυτά, η διακοπή της επιθετικής προσπάθειας προς την Άγκυρα ήταν η κρίσιμη καμπή στην καθοδική πορεία του ηθικού των Ελλήνων μαχητών. Η σχετική διαταγή προκάλεσε δυσθυμία στον προλάβοντα ελληνικό στρατό, που είχε την πεποίθηση ότι μετά αξιοθαύμαστον δεκαήμερων πορεία και ηρωικών 15ήμερων νικηφόρων αγώνα, επέτυχε των επιδιωκόμενων σκοπών. Ως εκ τούτου η απορία ήταν εύλογη. Δια ποιων λόγων αντιδιώξομεν ανακαλύπτως των πανικόβλητων και διαλυθέντα εχθρών μέχρι Σαγκύρας επιστρέφομεν προς τα οπίσω? Ήταν πλέον φανερό ότι η πολεμική περιπέτεια στα μικρασιατικά εδάφη δεν είχε τέλος. Ο ελληνικός στρατός υποχρεώθηκε να μεταπέσει σε πολύμηνη εκνευριστική αδράνεια. Ο όρος ανήκει στο δημοσιογράφο Στυλιανό Πρωτονοτάριο στο βιβλίο του «Η προδοθήσα Ελλάς». Αδράνεια λοιπόν που ενέτεινε την αίσθηση ματαιότητας του αγώνα και των θυσιών που είχαν προηγηθεί. Η ψυχή των μαχητών μας ήρχισε να δηλητηριάζεται δια της αυθυποβολής ότι εις μάτινε μάχοντο, διεδάφη άτινα θάτων ή βράδιων, έμελον να εγκαταλείψουν. Ο Παπούλας αναγνώριζε πως οι Έλληνες μαχητές είχαν υπερβεί κάθε όριο ψυχικής και σωματικής δύναμης. Παρόλα αυτά, ήταν εμφανή τα συμπτώματα φυσικής εξάντλησης, ψυχικού κάματου και ηθικής κόπωσης, σε βαθμό που ο ίδιος ο αρχιστράτηγος να διαρωτάται: μήπως εφτάσαμεν πλέον εις το όριο της απαιτητής ανθρωπίνης ανοχής? Υπό τις συνθήκες αυτές, η πλήρωση του ελεύθερου χρόνου με εκπαιδευτικές αλλά και ψυχαγωγικές δραστηριότητες κρίθηκε απαραίτητη από τη στρατιά, που έθεσε ως κύριο μέλημά της πώς να απαλύνει και να φεδρύνει την τραχίαν ζωή του στρατιώτου, πώς να του διασκεδάσει τα θλίψεις, πώς να του καταστήσει ο λιγότερον οδυνηράν και αισθητήν την απουσίαν της οικογένειας του. Όμως οι όποιες τονωτικές ενέσεις ανάτασης του ηθικού δύσκολα θα μπορούσαν να αναστρέψουν το αρνητικό κλίμα. Ο βαρύς χειμώνας του 1921-1922 ήρθε να επιτείνει την νοσταλγία και το αίσθημα ματαιότητας της παραμονής στο μέτωπο. Η ζωή μέσα στα χανδάκια δεν είναι για αυτόν, το στρατό δηλαδή, ξεκουραστική. Θέλει να φέρει το τέλος μια ώρα αρχίτερα.
Στις αρχές του 1922, το ηθικό των στελεχών της Σαρατιάς εμφανιζόταν λίαν καλών και σύμφωνα με τον Παπούλα καλύτερο από το αναμενόμενο. Αξιωματικοί και οπλίτες έδειχναν αυταπάρνηση ανωτέρα κάθε περιγραφής. Για εκένωση της Μικράς Ασίας δίχως τα προσδοκόμενα αποτελέσματα, ούτε λόγος. Η δυσφορία της Σαρατιάς εκενούσης ολοκληρωτικός στην Μικράς Ασίαν ειν επότισε ενδιατόσου αίματος θα είναι μεγάλη. Και έτι τραγικότερον το πρόβλημα της τύχης των χιλιάδων των χριστιανών των εγκαταλειπωμένων. Όμως η εξαιρετικά πιεστική κατάσταση προκαλούσε νευρικότητα υπέρ των δέων και εκδηλώσεις μεμψημυρίας, αγανάκτησης και δυσαρέσκειας. Στην πραγματικότητα η απογοήτευση ήταν πλέον διάχυτη, οι λιποταξίες αυξάνονταν. Όλοι εκφράζονταν άσχημα για την κυβέρνηση και τον Κωνσταντίνο και πλέον έδειχναν απρόθυμοι να ενεργήσουν νέα επίθεση. Την άνοιξη του 1922, οι αποτυχημένες ειρηνευτικές διαπραγματεύσεις και οι απεσιόδοξες ειδήσεις του τύπου είχαν ως απότοκο τον περαιτέρω ψυχικό κάματο των στρατιωτών. Επιπλέον, η μακρά απουσία από τις οικογενειακές εστίες και οι επιστολές των οικείων με περιγραφές για τις δυσχέρειες που αντιμετώπιζαν ήταν αφορμή παθολογικής πλέον νοσταλγίας που κατέκλυζε το σύνολο του στρατεύματος. Ο Παπούλας, λίγο πριν από την αποχώρησή του από τη διοίκηση της Σαρατιάς, παραδεχόταν ότι το ηθικό του στρατεύματος δεν βρισκόταν σε αρκετά ευχάριστων σημείων. Παρ' όλα αυτά, διαβεβαίωνε κατηγορηματικά ότι το επιθετικό φρόνημα των ελληνικών τμήματων παρέμενε αμείωτο. Το τραγικό καλοκαίρι του 1922, το ηθικό των μάχημων αξιωματικών χαρακτηριζόταν σε γενικές γραμμές καλό, όπως και των εφέδρων, οι οποίοι όμως σε μεγαλύτερο βαθμό απέβλεπαν στο γρήγορο τερματισμό της εμπόλεμης κατάστασης. Με τη σειρά τους, οι οπλίτες διατηρούσαν το ηθικό τους σε ικανοποιητικό επίπεδο, αναμφίβολα όμως πολύ κατώτερο σε σύγκριση με το περασμένο έτος. Ο στόχος της Άγκυρας, που προκαλούσε ρίγη ενθουσιασμού το καλοκαίρι του 1921, δεν φαινόταν να έχει την ίδια δυναμική 12 μήνες αργότερα. Δεν ήταν λίγοι, μάλιστα, εκείνοι που πίστευαν ότι τα ιδανικά του Μαΐου του 1919 είχαν πλέον καταρρεύσει. Όμως ακόμη και τότε, που το ηθικό των ελληνικών στρατευμάτων δεν βρισκόταν στην πλήρη ακμή του, ουδέποτε τέθηκε σε αμφισβήτηση ο πατριωτισμός αυτών από τους διοικητές του μετώπου. Ουδεμία ποτέ αντίθετος προς τα συμφέροντα της πατρίδος σκέψης ήθελε γεννηθεί αυτής εν περιπτώσει εχθρικής επιθέσεως. Αλλά θέλουν να επιδείξει τα αυτά με το παρελθόν δείγματα αυτοθυσίας και ηρωισμού. Συνεψίζοντας, θα λέγαμε ότι η περίοδος που ακολούθησε την εποπία του Σαγκάριου οριοθέτησε αμετάκλητα τόσο τις δυνατότητες της ελληνικής Σαρατιάς, όσο και την τελική έκβαση της εκστρατείας. Απροστάτευτος από την πολιτεία και απογυμνωμένος υλικά και ηθικά, ο στρατός του Μικρασιατικού μετώπου εγκλωβίστηκε σε μια σταθερά καθοδική πορεία φυσικής εξόντωσης και ηθικής απαξίωσης. Συνθήκες που οδήγησαν προοδευτικά στον κλονισμό των αξιών, καθώς και στη διάβρωση του φρονήματος και της πολεμικής του αξίας. Τον Αύγουστο του 1922, έχοντας πλέον εγκαταλειφθεί στην τύχη τους, οι μαχητές Σαρατιάς υποχρεώθηκαν σε υποχώρηση, σε άτακτη κατά τόπου σφυγή και σε συντεταγμένη ή μη αιχμαλωσία. Το άδοξο τέλος της εκστρατείας δεν άρμοζε ούτε δικαίωσε τον αγώνα τους. Ταπεινωμένοι, περιφρονημένοι και απαξιωμένοι ακόμη και σήμερα στη συλλογική συνείδηση, επειδή είχαν την ατυχία να σηκώσουν στις πλάτες τους μια αμφιλεγόμενη και σε κάθε περίπτωση υπέρ το δέον φιλόδοξη εκστρατεία, οι περισσότεροι επέστρεψαν στην Ελλάδα με τον καημό και το στίγμα της αποτυχίας εκπλήρωσης του χρέους προς την πατρίδα. Ακόμη χειρότερα, υπήρξαν εκείνοι που έμελαν να μείνουν πίσω και να γίνουν οι πρωταγωνιστές ενός νέου δράματος, εκείνου της αιχμαλωσίας.